Κορίτσια μου αγαπημένα, φιλεναδίτσες μου γλυκές, τι μου κάνετε, πώς μου είστε? Είμαι πάλι εδώ με ένα βλογκάκι, αυτή τη φορά διαφορετικό, με guest μέσα στο βιντεάκι. Μείνετε εδώ, κάντε γραφούλες, όσοι δεν έχετε κάνει εντελώς δωρεάν και βοηθάτε αυτό το κανάλι να αναπτυχθεί. Απλά πατώντας το κόκκινο κουμπάκι της εγγραφής και κλικ στο καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις όταν ανεβαίνουν τα βίντεο. Μπορείτε να με βρίσκετε και στο site μου για συνεδρία προσωπική και πάμε ευθύς αμέσως να ξεκινήσουμε. Λοιπόν φίλοι, είμαστε σε εβδομάδα με πεθερά παρέα. Έχει έρθει από την Ελλάδα και η μαμά του Μάκη και θα κάνουμε σήμερα κρέπες. Προς το παρόν έχουμε κάνει, θα σας δείξω τώρα τι έχω κάνει. Έχω κάνει πιτσούλα. Αν δεν έχετε συνταγή για πίτσα μπορείτε να μπείτε. Νομίζω έχω κάνει συνταγή, δεν είμαι σίγουρη παιδιά. Αν δεν έχω κάνει θα σας ανεβάσω άλλη στιγμή. Μπείτε στο playlist cooking να δείτε όλες μου τις συνταγές. Τις έχω όλες εκεί περασμένες. Επίσης είχαμε κάνει, αυτά περίσσεψαν παιδιά από χτες, είχαμε κάνει και πατάτες τηγανιτές. Εγώ με το Μάκη τις φτιάξαμε. Βασικά τα κεφτεδάκια τα έφτιαξε όλα ο Μάκης. Εγώ δεν έκανα κάτι, έβγαλα μόνο τα υλικά. Και σήμερα θα βγάλω και σνίτσελ και θα φάμε σαλάτα και πρόχειρα έτσι. Με αυτά που έχουν μείνει από τις προηγούμενες ημέρες. Γιατί κάθε μέρα παιδιά δεν γίνεται. Μέχρι στιγμής έχουμε πάει τις βόλτες μας, έχουμε βγει και εμείς στο ζευγαράκι μόνοι μας. Χθες βγήκαμε, πήραμε και ένα κρασί, ένα μπουκάλι κρασί και ήπιαμε. Δεν το πιάμε όλα, το πήραμε μαζί. Και αυτά προς το παρόν. Δεν σας έδειξα τι πήρα σήμερα. Πήρα μπάλες χριστουγεννιάτικες. Κάποιος είναι απ' έξω από την πόρτα τώρα, παιδιά. Να σας δείξω και τις άλλες. Κάτσε να στήσω κάμερα, περίμενε. Λοιπόν, πήρα αυτές, ροζ χρυσό βασικά. Δεν είναι πάρα πολύ έντονες αυτές. Πήρα κόκκινες. Εγώ το δέντρο, παιδιά, το κάνω διαφορετικά. Έχει ματ και γυαλιστερές. Διαφορετικά χρώματα. Δεν το κάνω ένα χρώμα. Πήρα... Τα παιδιά ουρλιάζουν μέσα, έχουν διακοπές τώρα, δεν πηγαίνουν σχολείο. Κόκκινη με αυτά εδώ τα ωραία τα δεντράκια. Πράσινη με τους χιονανθρώπους. Τι άλλο πήρα, παιδιά, να σας δείξω. Καλώστη! Νάτικη πεθερά με τον Απόλλωνα. Έχουμε τις κρέπες. Σε λίγο, περίμενε, δείχνω τα χριστουγεννιάτικα. Τέλεια. Απόλλωνα, κοίτα. Και αυτή είναι ωραία. Και αυτή είναι πολύ ωραία, που γυαλίζει. Είναι καινούριες, Ναι, τώρα τις πήρα γιατί μόλις φύγεις εσύ, εμείς το στολίσουμε. Και πήρα και 2 μπαστούνάκια για τα παιδάκια. Εγώ θέλω το γκρι. Και τώρα... Γεια σας. Γεια σας. Και τώρα... πες 2 κουβέντες στα κορίτσια εδώ που σε περιμένουν πώς και πώς. Πες πώς περνάς. Περνάω πάρα πολύ ωραία εδώ. Με τα εγγονάκια μου. Όλα, με τα εγγονάκια μου. Περνάμε ήρεμα. Ήρεμα και δεν θέλω να φύγω. Ποτέ. Και εμείς τώρα θα φτιάξουμε κρέπες, αλλά όχι για μεσημεριανό, για απογευματινό. Απλά θα τις κάνουμε τώρα. Θέλουμε να πάρουμε 2 αυγά. Κάτσε να στήσω κάμερα για να σου λέω εσένα τι και θα τα παίρνεις εσύ. Είναι έξω τα αυγά. Εκεί. Μπράβο, εκεί. Τα βρήκες όλα τώρα, όλα. Δεν σε πιάνει κανείς. Το σπίτι μας εντωμεταξύ είναι τζιτζί τώρα που είναι και η πεθερά εδώ. Κάνουμε εμείς, κάνει και αυτή, είμαστε περαδόθε. Θέλουμε βανίλια, να βάλουμε για το άρωμα. Πάρε την κουβέρτα σου εσύ εδώ. Άστε τα χριστουγεννιάτικα από εδώ. Εγώ θα κοιτάω. Τι άλλο θέλουμε, ένα μπολ, έχει μπολ κάτω εκεί δεξιά εντελώς, ένα πράσινο. Δεν πειράζει. Αυτό. Τι άλλο θέλουμε.
Οκ, γάλα θέλουμε. Λοιπόν, τι άλλο θέλουμε, αλεύρι θέλουμε. Αλεύρι, γάλα, βανίλια, αυγά. Τι ωραία η βανίλια. Αυτή είναι ωραία η βανίλια. Θα βάλουμε και λίγο λεμονάκι μέσα να μην μυρίζει το αυγό. Και ζάχαρη και βούτυρο βάζω εγώ. Εσύ τα βάζεις αυτά? Ναι. Μάλιστα. Το βούτυρο που Όταν το έχω. φτιάχνω. Όταν φτιάχνεις. Δεν πειράζει, όταν φτιάχνεις. Δεν μας έχει λήξει το βούτυρο. Όχι. Εγώ το βούτυρο θα το βάλω να λιώνει. Εσύ μπορείς να χτυπήσεις τα αυγά με την ζάχαρη ή αν θες να πλύνεις το λεμόνι και να το ξύσεις λίγο. Έχουμε εδώ ξύστη, πώς λέγεται, δεν ξέρω. Τρίφτης, σωστά. Τρίφτης. Να το σεγιό. Να το σεγιό. Και ποιος άλλος? Ωραία τρίφτη, μακρύεσαι. Αυτός ο τρίφτης είναι για τα γρήγορα. Ναι, είναι για μικρά. Τα μικρά. Τα μικρά παιδιά. Ναι, Όπα, περίμενε. σένα, μωρό μου. Λοιπόν, Δεν μπορώ εγώ να το κάνω. το βούτυρο θέλει 2 κουταλιές της σούπας. Βουτυράκι. Να το λιώσουμε και μετά να το βάλουμε μέσα. Παλιά έβαζα και κανέλα, εγώ. Τώρα πώς το βάλουμε κάτω. Μπορείς να το βάλεις κατευθείαν στο μπολάκι. Και το βάζω σε χαμηλή φωτιά, να μην μου καεί το βούτυρο. Θέλουμε να φτιάξουμε γύρω στις 11 με 12 κρέπες. Συνήθως βγαίνουν 9, αλλά θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε λίγο πιο πολύ. Και μην έχετε κοιτάξει. Ναι, θα μείνουνε νομίζεις, να βάλουμε κατάψυξη. Θα μείνουνε. Δεν νομίζω. Συνήθως μετράω κούπες σαν αυτές. Εντάξει, χρειάζεται όλο να το βάλεις. Μην μας γίνει και πολύ λιμονάτο. Βάλουμε κοτόπουλο μετά μέσα. Πατάτες. Φτάνει τώρα αυτά. Και πατάτες. Φτάνει. Μία κούπα γάλα, μια μισή κούπα αλεύρι. Έτσι το πάω συνήθως. Αλλά το αλεύρι όταν και αν το δω να είναι λίγο, είναι να είναι ρευστό, τότε βάζω παραπάνω. Οπότε βάζουμε το γάλα, βάλε μία κούπα γάλα, αλλά πρώτα θα χτυπήσεις λίγο τα αυγά. Θα βγάλουμε τη ζάχαρη. Ναι. Έτσι θα κάνουμε. Θες να τους βάλω κάτι από κάτω? Από όλα να κάτσεις να μην λερώσεις. Ζάχαρη θα στη φέρω τώρα. Δεν βάζουμε πολύ ζάχαρη. Να μην λεράσει και η κουβέρτα μου. Ζάχαρη, μία κουταλιά. Όπα, λέρωση. Βγήκε. Δεν έχει. Στο τέτοιο ώρα χτύπα το. Στον μπόλ δεν χτυπιέται. Πού είναι από όλα η τέτοια τώρα, πού λέρωσε. Βάζουμε μία κουταλιά. Μία κουταλιά. Φτάνει. Να μην γίνουν πολύ γλυκές. Και τώρα σύρμα θες, Θα σου δώσω το σύρμα. Σύρμα. Πάμε. Κρέπες. Εγώ εντωμεταξύ θα βγάλω τα... Όχι, θα βγάλω τα σνίτσελ για να φάτε εσείς μετά, Απόλλωνα. Πρώτα θα έρθει ο μπαμπάς, θα φάει και μετά θα φάμε κρέπες. Δεν μπορώ να αγκαλιάσω την κουβέρτα. Δεν μπορείς να τη δαγκώνεις, Απόλλωνα, να την αγκαλιάσεις, εντάξει. Το καθάρισα. Εντάξει, θα βγάλω. Τώρα θέλει όμως το αλεύρι μετά γερό χτύπημα. Να το κάνω εγώ. Να μην βγουν γουρμπαλάκια. Λογικά τώρα αυτό μυρίζει ωραία. Με το λεμόνι. Θα βάλουμε και λίγο βανίλια. Για να μυρίζει ωραία. Είναι ωραία. Εντάξει, η βανίλια... Ναι, κοίταξε, αυτές είναι πιο καλές όμως. Είναι πιο καλές, ναι.
Το βούτυρο σχεδόν έλειωσε. Ανάβω εγώ και το φούρνο άσχετο για να φτιάξω τα σνίτσελ. Γιατί κάθε μέρα, παιδιά, δεν μαγειρεύουμε. Δεν χρειάζεται. Όντως. Ωραίο χρώμα πήρε τώρα. Τώρα είμαστε εδώ. Είμαστε σε αυτή τη φάση. Είναι νερουλό εντελώς. Δεν έχει κάτι, παιδιά. Μετά θα αρχίσει να γίνεται χυλός. Θα το δείξουμε πώς θα πάει. Χρόνια φτιάχναμε εμείς κρέπες. Όποτε μαζευόμαστε στο σπίτι, παλιότερα. Πίτσα, τι φτιάχναμε άλλο. Γίνω το. Δυνατά. Μην γίνουν γουρμπαλάκια. Κάτσε. Θα κάνω εγώ, θα ρίχνεις εσύ. Έλα, πες που γίναμε. Εσύ αφού έχεις τα χέρια. Και λίγο αλάτι, παιδιά, να ρίξετε μέσα. Μια πρέζα αλάτι. Γιατί σε όλα τα γλυκά βάζουμε λίγο αλατάκι, σε όλα τα αλμυρά βάζουμε λίγο ζαχαρίτσα. Έτσι πάει. Το πω στα νιάτα τώρα. Λίγο, το κάνουμε. Φαΐ. Έπεσε. Δεν έπεσε. Έχεις καταλάβει Εντάξει. το αλάτι πώς στην κρέπα μέσα. Το νιώθεις το αλάτι καμιά φορά, δεν το νιώθεις. Που αλλάζει λίγο η γεύση. Τώρα αυτό τώρα εμάς έχει γίνει λίγο... Αυτό το κλείνουμε, έτσι. Ωραία, βάλ' το και αυτό μέσα τώρα. Από εδώ, σε αυτό το... Εδώ, δεν βλέπεις κιόλας. Πάτα το μέσα, πάτα το. Πατάω. Άστο το δάχτυλό σου εκεί. Δεν προλαβαίνει να... Έλα, βάλε. Κουζίνα. Αν είναι με μάτι, με τάτς. Λοιπόν, ρίξαμε και το βούτυρο μέσα στο χυλό, κορίτσια. Και τώρα ο χυλός, επειδή είναι έτσι, θέλει λίγο ακόμα γάλα. Θα το δείτε με το μάτι να είναι... Αλεύρι κι άλλο. Ναι, και αλεύρι λίγο ακόμα. Το δούμε πάλι. Βάζουμε και βλέπουμε. Παρά έγινε σφιχτό. Θέλει κι άλλο γάλα. Για ρίξει λίγο. Εγώ παλιά έβαζα κανέλα μέσα και μύριζε σαν... Δεν μ' αρέσει κανένα. Για βάλε λίγο. Μετά το κόψα κι εγώ. Να μην είναι πολύ ζυμαρωτό. Εγώ ξέρω το έφτιαχνα. Να χτυπιέται γρήγορα, να χτυπιέται αμέσως. Στο blender. Και αυτό είναι πιο τέτοιο. Για βάλε λίγο ακόμα. Να μην είναι πολύ σαν ζυμάρι. Το θέλουμε να έχει και λίγο... Να είναι χυλός. Δεν υπάρχει άλλο αλεύρι τώρα. Όχι, τώρα τέλος. Θα βγουν και παραπάνω λογικά, όσους θέλουμε. Και είναι αυτό. Αυτό. Πώς είναι η μπεσαμέλ, περίπου κάπως έτσι, άμα γνωρίζετε. Είναι εντάξει τώρα εδώ, τι λες. Εντάξει, δεν θέλει άλλο. Έτσι φαίνεται. Τώρα θα μαζέψουμε λιγάκι εμείς, θα κάνουμε λίγο χώρο. Θα πάρω αυτό να σας δείξω και τι θα βάλουμε μέσα. Αυτό το βάζω από εκεί. Εμείς θα βάλουμε μπισκότα digestive, εκεί όπου βρεις χώρο. Τα κάνουμε έτσι τριμμένα και βάζουμε και την κλασική νουτέλα, μερέντα, ό,τι θέλετε βάλτε. Άλλοι βάζουν μέλι, άλλοι βάζουν αυτό, ό,τι θέλεις βάζεις. Αυτά. Παίρνουμε το αντικολλητικό τηγανάκι μας. Έχω δύο εγώ βέβαια, αλλά το ένα είναι λίγο σκαμμένο εδώ πέρα, οπότε αυτό θα πάρω τώρα. Βάζουμε βουτυράκι, κανονικά, κλασικά, όπως γνωρίζετε. Το βάλω μέσα. Δεν βάλεις έξω. Λοιπόν, και θα πάρουμε την κουτάλα και ρίχνουμε κάθε φορά μία κουτάλα. Λοιπόν, κορίτσια, η πεθερά μου μόλις έφυγε μόνη της, δεν γνωρίζει γερμανικά, να πάει να πάρει βούτυρο γιατί δεν μας φτάνει το βουτυράκι, είναι πολύ λίγο για να τηγανίσουμε τις κρέπες.
Παιδιά, τι γίνεται, τι λάμψη είναι αυτή σήμερα, Παναγία μου. Έχω κάνει αυτό το lifting βλεφαρίδων και φαίνεται έτσι πάρα πολύ έντονο το βλέμμα. Πολύ ωραίο να το δοκιμάσετε. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, και έχει φύγει τώρα να πάει και ο Θεός μαζί μας, γιατί γενικά αγχώνεται με όλη την κατάσταση για να έρθει εδώ στη Γερμανία. Πέρασε πολύ καιρός να το πάρει απόφαση, γιατί φοβάται στο αεροδρόμιο μην χαθεί λόγω της γλώσσας, ότι δεν γνωρίζει. Είχε πει μέχρι και να της βάλουμε συνοδεία, να πάει με καροτσάκι, ώστε να τη βγάλουν έξω, να μην χαθεί. Και δεν έχει και βαλίτσα, υποτίθεται έχει μια μικρή χειραποσκευή, την παίρνει μαζί για να μην πάει για βαλίτσα. Φαντάσου. Α, δεν σας έδειξα, μου πήρε και δωράκι για το Αγίου Δημητρίου. Αυτό εδώ το ωραίο βραχιολάκι, που έχει και το μάτι επάνω, και η μαμά μου έστειλε εσώρουχα. Κοκκινο-μπορντό, έτσι, φλογερά. Πολύ ωραία. Έχω ξανακάνει συνταγή για κρέπες, παιδιά. Απλά τώρα μου φαίνεται έτσι λίγο πιο ιντριγκαδόρικο με την πεθερά να κάνουμε κρεπούλες. Αυτό που θα κάνετε είναι να προσέχετε λιγάκι να μην καούνε στο τηγάνι επάνω. Εγώ τώρα με το βούτυρο που έχω θα το ανοίξω στο 8. Θέλω να έχω αρκετή θερμοκρασία στο τηγάνι μου. Ελπίζω να το βρει, παιδιά, και να μην αγχωθεί. Να κλείσω και την πόρτα γιατί τα παιδιά κάνουν το χαμό. Και παίρνω χαρτάκι, παίρνω βουτυράκι. Καλό είναι να το έχετε βγάλει λίγο έξω, άμα είναι βούτυρο-βούτυρο. Και μαργαρίνη να βάλετε, το ίδιο πράγμα είναι, να μην χαλάτε έτσι τα λεφτά σας. Δεν υπάρχει λόγος για να παίρνετε βούτυρα. Τώρα της είπα να πάρει βούτυρο για να μην μπερδευτεί, γιατί εγώ παίρνω ανάμεικτο. Παίρνω βούτυρο με μαργαρίνη μαζί, για να το βάζουμε έτσι σε ψωμάκι, σε τοστάκια και τέτοια. Αλήφω όλο το τηγάνι. Να, μια χαρά. Και θα το αφήσω να μου κάψει καλά, γιατί η πρώτη κρέπα δεν θέλω να μου βγει σκάρτη, παιδιά. Μπορεί να λένε η πρώτη κρέπα πάει για κουβά, αλλά εγώ δεν θέλω να την πετάξω. Και βλέπετε, εμένα ο χυλός μου φαίνεται πάρα πολύ σφιχτός, παιδιά, οπότε θα βάλω και λίγο γάλα παραπάνω, γιατί δεν θέλω να μου βγει η κρέπα ζυμαρωτή. Να έχει πολύ ζυμάρι, δηλαδή να καταλαβαίνεις ότι είναι σαν ζυμάρι. Δεν θέλουμε αυτό. Θέλουμε να βγει ανάλαφρη, αεράτη, πες. Ήρθε που λέτε η πεθερά μου, έχει πει τα καλύτερα λόγια εδώ για το σπίτι, μου λέει είναι σαν παραμύθι, το έχεις πολύ ωραίο, έχεις πολύ ωραίο γούστο. Της άρεσε τέλος πάντων, την έχουμε βάλει, ανοίγουμε τον καναπέ και γίνεται καναπές κρεβάτι. Της έχω τα δικά της, το στρώμα της, το παπλωμά της, όλα τα καλά. Μια χαρά κοιμάται, μόνο που ξυπνάμε νωρίς εμείς εδώ πέρα, σε σχέση με ό,τι ξυπνούσε εκείνη. Έχει βγει λίγο από τα νερά της, αλλά εντάξει. Λογικό είναι. Κι εγώ άμα έφευγα από το σπίτι μου και στην Ελλάδα όταν πηγαίνουμε, πάλι νιώθω ότι, παρόλο που είναι σπίτι μου και στην Ελλάδα, ότι κάτι δεν πάει καλά. Ξεβολεύεσαι, λογικό είναι. Αν και μας αρέσουν εμάς τα ταξίδια, φεύγουμε, κάνουμε, προσαρμοζόμαστε εύκολα. Εντάξει, όταν είσαι και με πολύ κόσμο, είναι δύσκολο να προσαρμοστείς. Τώρα αρχίζει και καίει σιγά σιγά και όταν κάψει καλά θα βάλω... Δεν έχω θέμα εγώ με τα χέρια, τα βάζω... Δεν καίγομαι. Έχω συνηθίσει από τις κουζίνες. Δεν ξέρω. Γενικά, όταν φτιάχνετε κρέπες μπορείτε να τις κρατήσετε και να τις διατηρήσετε και στο ψυγείο και στην κατάψυξη. Μια χαρά, όλα οκ. Αυτά τα νέα μας και πήγαμε και βόλτα του Αγίου Δημητρίου στην πιτσαρία που σας είχα πει. Δεν ήταν και τόσο η βραδιά, εξελίχθηκε λιγάκι περίεργα γιατί η μικρή μας είχε ακόμα γαστρεντερίτιδα, οπότε αναγκαστικά φύγαμε άρον-άρον και έτσι αποφασίσαμε να το επαναλάβουμε την έξοδο, αφού δεν καταφέραμε εκείνη τη βραδιά να την απολαύσουμε. Φύγαμε μέσα σε 1 ώρα, ούτε 1 ώρα. Έριξα να είναι σε μία κουτάλα, παιδιά, σε όλο το τηγάνι. Εντάξει, τίποτα ιδιαίτερο. Απλά θέλει λίγο γρήγορα γιατί καίει και θα έχουμε θέμα.
Και είπαμε να τα επαναλάβουμε με το Μάκη. Εχθές το βράδυ, Κυριακή, βγήκαμε τα δυο μας. Πολύ σπάνιο αυτό, δεν το κάνουμε συνήθως. Οπότε, περάσαμε ωραία, ήρεμα. Λέμε να πάμε και κανένα σινεμαδάκι, θα δούμε αν έχει καμιά καλή ταινία. Ευκαιρία είναι και εμείς να απολαύσουμε λίγο μόνοι μας ο ένας τον άλλον, να βγούμε λιγάκι έξω. Δεν έχουμε βγει εδώ ποτέ μόνοι μας με τα παιδιά βράδυ, ποτέ μα ποτέ. Δεν θυμάμαι να έχουμε βγει ποτέ. Οπότε φέτος κάνουμε καινούργια πράγματα. Βγαίνουμε μόνοι μας, αφήνουμε και λίγο τα παιδιά, αφήνουμε την ευθύνη που είναι και μεγάλη να παίρνουμε και εμείς τις ανάσες μας. Και ήδη μυρίζει, παιδιά. Τι ωραία που μυρίζει η κρέπα. Θα έρθει ο Μάκης μετά από τη δουλειά. Ο Μάκης δουλεύει πρωινός, τον περιμένουμε να έρθει το μεσημερό απογευματάκι. Όταν η κρέπα αρχίζει και βγαίνει, παιδιά, αλλά θέλει αντικολλητικό τηγάνι, έτσι, καλύτερα, για να μην σας κολλάει. Τώρα δεν έχει πάρει πολύ χρώμα για να τη γυρίσω και δεν θέλω να τη χαλάσω. Γυρνάμε γύρω-γύρω. Άμα κάνεις και έτσι, βγαίνει αυτό. Δεν είναι κάτι. Για να είναι αντικολλητικό και να βοηθάει την κατάσταση ώστε να το γυρίσεις. Λοιπόν, το γύρισα τώρα, μια χαρά, και την αφήνω να γίνει. Άμα είναι πάρα πολύ δυνατό το μάτι, το χαμηλώνουμε. Ξέρετε εσείς, όλα τα παρατηρούμε. Βλέπουμε, μας κάνει, δεν μας κάνει, είναι ok, προχωράμε. Αυτά. Τώρα, κάτι άλλο που έχω να σας πω, δεν έχω να σας πω κάτι άλλο. Σήμερα έχω να κάνω, δεν ξέρω αν θα το γυρίσω βίντεο ή σήμερα ή αύριο, τη βιτρίνα μου. Έχουμε καθαρίσει τα χαλιά. Με βοήθησε και η πεθερά μου έτσι να σηκώσουμε τα πράγματα και αυτά για να τα κάνω. Βασικά εγώ καθαρίζω. Απλά εκείνη βοηθάει στο να είναι με τα παιδιά, κάνα δυο έτσι πραγματάκια. Δεν μπορεί και πάρα πολλά πράγματα γιατί έχει πόνο στο χέρι να κάνει. Τα κάνω εγώ, δεν με πειράζει καθόλου. Και βοηθάει και ο Μάκης όταν έρχεται, γιατί και αυτός δουλεύει. Έχω ξαραχνιάσει το σπίτι. Έχω καθαρίσει σκόνες πίσω από τα διάφορα έπιπλα. Θέλω να κάνω και αυτό. Έχω κάνει τα χαλιά. Θέλω να κάνω μια μέρα και το ψυγείο με την κουζίνα. Αν δεν ξέρετε πώς να τα κάνετε, έχω κάνει ειδικό βιντεάκι για ψυγείο και κουζίνα. Ειδικά την κουζίνα που βγαίνει η πόρτα για να την καθαρίσεις καλά. Δεν δουλεύω τώρα στο σούπερ μάρκετ γιατί έχω άδεια και κάνω μόνο συνεδρίες και όχι πάρα πολλές. Και ξεκουράζομαι, παιδιά. Αν και μου φαίνεται πάρα πολύ περίεργο, γιατί εγώ δεν έχω συνηθίσει να κάθομαι έτσι τόσο πολύ, γενικά. Επειδή βοηθάει η κινήτσα εδώ πέρα μέσα, λέω εντάξει τώρα, κάμια φορά θα πάρει τα πιάτα από το τραπέζι και αυτά, που είναι και τα μικρά πραγματάκια, σου φαίνονται μεγάλα όταν ξεκουράζεις, ρε παιδί μου, αυτό εννοώ. Και γενικά είναι ωραίο να έχεις και παρεούλα, να αλλάζεις λίγο παραστάσεις. Είναι όμορφο. Πήραμε και δώρα στα παιδιά, πήρε η γιαγιά τους δηλαδή, παιχνίδια. Είδανε ταινία μαζί όταν λείπαμε εμείς, κάνανε πράγματα παρεούλα. Είναι ωραίο, ρε παιδί μου, εντάξει, είναι όμορφο. Την πήγα στο παιδικό και στο σχολείο της Αριάδνης. Είδε που είναι τα παιδιά που δεν τα είχε δει ποτέ, που πάνε σχολείο. Αυτά, παιδιά. Να τη πρώτη κρέπα. Αυτό το χρώμα πρέπει να έχει. Γλιστράει, δεν κολλάει. Να φαίνεται ότι έχει πάρει παντού. Πώς είναι οι τορτίγες, κάπως έτσι. Και μετά την κλείνω, παιδιά. Τα κλείνουμε από πάνω, για να μην μας ξεραθεί, γιατί ξεραίνεται. Θα πάρω αλουμινόχαρτο και θα το κλείσω. Αφήνω λίγο το τηγάνι πάλι για την επόμενη και βάζω κατευθείαν πάνω βούτυρο. Να το. Και να το. Πολύ ωραίο. Βάζω μία κουταλιά πάλι. Ανάλογα το πόσο χοντρές τις θέλεις. Και γρήγορα τώρα το γυρνάω. Το γυρνάω να κάνει έναν κύκλο. Είναι άχαστη αυτή η συνταγή από τις κρέπες, παιδιά. Θα σας βγάλει ασπροπρόσωπους.
όποτε και όταν θέλετε να κάνετε, είτε αλμυρές είτε γλυκές. Πραγματικά, χαμηλώνω μάτι, παίρνω κάμερα και κάπου εδώ θα σας ευχαριστήσω για την παρέα. Να συνεχίσω εγώ να ανάψω τον απορροφητήρα μου, γιατί παιδιά, άμα δεν ανάψω απορροφητήρα θα βρωμίσουμε ολόκληρη. Γιατί δεν έχω κανονικό, έχω με φίλτρο και δεν τραβάει καλά. Να μην γεμίσουμε εδώ μέσα ατμούς και δίνω ραντεβού. Το επόμενο βιντεάκι μάλλον θα είναι μέσα και η πεθερά, δεν ξέρω, θα δούμε. Μέχρι τότε να είστε όλοι μα όλοι καλά και να με σκέφτεστε λιγάκι, όπως και εγώ εσάς. Πολλά φιλιά! Γεια σας!